Έχεις κάνει ποτέ εξετάσεις και σου είπαν όλα τέλεια? Χολυστερίνη οκ, ζάχαρο οκ, γλύκος ηλιομένη οκ, όλα οκ. Εσύ όμως βιώνεις κάτι τελείως διαφορετικό. Παίρνεις βάρος ανεξήγητα, πεινάς συνέχεια, συχνά νιώθεις πρίξιμο σε όλο το σώμα και είσαι μονίμως κουρασμένος ή κουρασμένη. Μπορεί η σύγχρονη ιατρική που είναι τόσο εξελιγμένη, που έχει φτάσει τόσο κοντά να θεραπεύσει τον ίδιο τον καρκίνο και να μην μπορεί να βρει μια εξήγηση για όλα αυτά που βιώνεις, σαν κάτι να μην κολλάει. Υπάρχει μια εξέταση που μπορεί να τα εξηγήσει όλα αυτά, αλλά δεν γίνεται σχεδόν ποτέ. Και όταν γίνεται, ερμηνεύεται λάθος. Είμαι σίγουρος ότι αμέσως θα σκεφτείτε ότι πρόκειται για μια πολύ ακριβή εξέταση που γίνεται σε κάποιο εξειδικευμένο εργαστήριο στο εξωτερικό και πρέπει να δώσετε ένα τσουβάλι λεφτά. Δεν ισχύει τίποτα από αυτά. Αυτή η εξέταση είναι απλή, γίνεται σε όλα τα εργαστήρια στη γειτονιά σας και το πιο απρόσμενο είναι ότι μπορεί να τη γράψει ο οικογενειακός σας γιατρός και εσείς να χρεωθείτε μόνο τη συμμετοχή που είναι 1 ή 2 ευρώ. Γίνεται με εξέταση αίματος σαν αυτή που ελπίζω να κάνετε κάθε χρόνο. Και το μόνο που χρειάζεται να κάνετε είναι να θυμίσετε στον οικογενειακό σας γιατρό να σας τη γράψει. Αρκεί να ξέρει να την ερμηνεύει σωστά. Αλλά γι' αυτό θα σας βοηθήσω και εγώ. Κάντε λίγο υπομονή. Η ινσουλίνη είναι η σημαντικότερη ορμόνη στο σώμα. Τουλάχιστον η σημαντικότερη ορμόνη για έναν ενήλικα. Η ινσουλίνη είναι γνωστή γιατί ρυθμίζει το ζάχαρο. Επιτρέπει στη γλυκόζη που κυκλοφορεί στο αίμα να μπει μέσα στα κύτταρα, δίνοντάς τους ενέργεια. Αν σας λείπει ενέργεια, είναι πιθανόν τα κύτταρα του οργανισμού σας να μην ακούνε την ινσουλίνη. Η ινσουλίνη ρυθμίζει την καύση λίπους. Όταν η ινσουλίνη ανεβαίνει, το σώμα πάβει να καίει λίπος. Σταματάει η λιπόλυση, δηλαδή σταματάει το σώμα να χρησιμοποιεί λίπος που έχει αποθηκευμένο για να μας δώσει ενέργεια. Η ινσουλίνη παίζει επίσης πολύ σημαντικό ρόλο για τα υγρά στο σώμα μας. Αν έχετε νιώσει ποτέ πρίξιμο σε ολόκληρο το σώμα, συνήθως μετά από ένα πλούσιο γεύμα σε μια ταβέρνα, αυτό οφείλεται στην ινσουλίνη που ανεβαίνει πολύ μετά το γεύμα και προκαλεί έντονη κατακράτηση σε όλο το σώμα. Αυτοί είναι μερικοί από τους μηχανισμούς της ινσουλίνης. Δεν ακούγονται αρκετά σημαντικοί για να πρέπει να την εξετάζετε συχνά. Τουλάχιστον κάθε φορά που κάνετε check-up. Και γιατί οι γιατροί δεν τη ζητούν? Θα το εξηγήσουμε και αυτό στην πορεία. Δεν είναι θεωρίες συνωμοσίας. Υπάρχει όμως πάντα μια εκνευριστικά απλή εξήγηση. Η ινσουλίνη είναι συνδεδεμένη με τον διαβήτη. Έχω πει και παλιότερα μέσα από αυτά τα βίντεο ότι οι μισοί από εμάς έχουν προδιάθεση για διαβήτη. Υπάρχει τρόπος να ξέρουμε ποιος από εμάς βρίσκεται σε κίνδυνο για να λάβει τα μέτρα του όσο νωρίτερα γίνεται? Υπάρχει. Να κάνει εξέταση ινσουλίνης στο αίμα. Πάμε να δούμε την ύπουλη διαδρομή από το φυσιολογικό ζάχαρο στο ζαχαροδιαβήτη. Αρχικά, οι περισσότεροι άνθρωποι ξεκινούν με φυσιολογικό ζάχαρο στο αίμα και φυσιολογική ινσουλίνη. Όσο περνούν τα χρόνια, μια σειρά από παράγοντες κινδύνου εμφανίζονται και εδραιώνονται στις συνήθειές μας. Αρχίζει να αυξάνεται η ινσουλίνη. Στη συνέχεια, μετά από αρκετά χρόνια και όταν είναι πλέον πολύ αργά να γίνουν σημαντικές αλλαγές, αρχίζει να ανεβαίνει και το ζάχαρο. Όταν το ζάχαρο ξεπεράσει το 125, μπαίνει η διάγνωση του ζαχαρόδι διαβήτη. Ακόμα και τότε μπορούμε να κάνουμε πολλά πράγματα για να αποφύγουμε τη φαρμακευτική αγωγή και αυτό είναι ένα σημαντικό κομμάτι της δουλειάς μου. Αλλά αν παρεύουμε αρχικά, όταν έχει αυξηθεί η ινσουλίνη αλλά όχι το ζάχαρο, τα πράγματα είναι πολύ πιο εύκολα. Γνωρίζετε ότι στην ιατρική 1 γραμμάριο πρόληψης ισούται με 1 κιλό θεραπείας. Μπορεί και παραπάνω από 1 κιλό θεραπείας. Μια μικρή προσπάθεια έγκαιρα θα μας γλιτώσει από πολλούς μπελάδες μετά από μερικά χρόνια. Γιατί λοιπόν να περιμένω να ανέβει και το ζάχαρο? Γιατί να μην ελέγχω έγκαιρα την ινσουλίνη? Και πότε τελικά είναι το έγκαιρα? Θα τα πούμε όλα αυτά σήμερα. Από την άλλη, συχνά ακούω πολλούς να λένε ότι έχουν κόψει τη ζάχαρη. Αυτό είναι σίγουρα μια καλή ιδέα, αλλά σε καμία περίπτωση δεν εξασφαλίζει ότι η ινσουλίνη θα είναι χαμηλά. Υπάρχουν πολλά πράγματα που κρατούν την ινσουλίνη ψηλά, όπως το συνεχές τσιμπολόγημα και η συχνή κατανάλωση επεξεργασμένων τροφών. Αλλά και παράγοντες που δεν σχετίζονται άμεσα με τη διατροφή, όπως το στρες και ο κακός ύπνος.
Ίσως σας κάνει εντύπωση που το ακούτε, αλλά στο ιατρείο μου με επισκέπτονται συχνά άνθρωποι που έχουν αυξημένη ινσουλίνη, ενώ δεν καταναλώνουν καθόλου γλυκά. Η ινσουλίνη είναι εξαιρετικά σημαντικός δείκτης της λειτουργίας του μεταβολισμού συνολικά. Όχι μόνο σε σχέση με την κατανάλωση γλυκών ή τροφής. Μπορεί να έχει κάποιος υπερινσουλινεμία, δηλαδή αυξημένη ινσουλίνη, χωρίς να τρώει γλυκά. Και μάλιστα είναι πολύ συχνό. Αν η ινσουλίνη είναι αυξημένη, τότε χρειάζεται μια ολιστική παρέμβαση για να επιστρέψει στο φυσιολογικό. Πόσο όμως είναι το φυσιολογικό? Εδώ είναι το πρόβλημα. Εδώ είναι η παρεξήγηση γιατί οι γιατροί δεν την ζητούν. Για λόγους που δεν έχουμε το χρόνο να εξηγήσουμε αυτή τη στιγμή, τα εργαστήρια θεωρούν ότι η ινσουλίνη είναι φυσιολογική αν είναι μέχρι 25. Άρα σχεδόν όλοι που κάνουν αυτή την εξέταση βλέπουν ότι το εργαστήριο τη βγάζει φυσιολογική. Δεν είναι φυσιολογικό όμως κάποιος να έχει ινσουλίνη 25. Δεν είναι φυσιολογικό να έχει ούτε 15. Το φυσιολογικό είναι κάτω από 6. Θα ήθελα πολύ να σας εξηγήσω γιατί ενώ το εργαστήριο δίνει φυσιολογικό μέχρι 25, όλοι οι ειδικοί της μεταβολικής υγείας και της μακροβιότητας έχουν καταλήξει ότι το ιδανικό είναι μέχρι 6. Αλλά αυτό θα αύξανε υπερβολικά τη διάρκεια του βίντεο. Θα είναι όμως θέμα σε ένα επόμενο βίντεο. Στο ιατρείο μου έχω ένα πολύ εξελιγμένο εργαστήριο μεταβολισμού για να μελετάμε τη μεταβολική λειτουργία των ανθρώπων που μας εμπιστεύονται. Εκεί έχουμε εδραιώσει ξανά και ξανά ότι τα άτομα που έχουν ινσουλίνη νηστείας πάνω από 6 δυσκολεύονται πολύ να χάσουν βάρος. Δυσκολεύονται δυσανάλογα σε σχέση με τα άτομα που έχουν ινσουλίνη νηστείας κάτω από 6. Στο εργαστήριο μεταβολισμού έχουμε επιβεβαιώσει αυτό που οι υπόλοιποι ειδικοί της μεταβολικής υγείας έχουν παρατηρήσει και έχουν επιβεβαιώσει. Η φυσιολογική ινσουλίνη νηστείας είναι 2 με 6. Τόση είναι η ινσουλίνη νηστείας στα άτομα που μεταβολικά λειτουργούν σωστά και δεν δυσκολεύονται να χάσουν βάρος. Τόση είναι η ινσουλίνη νηστείας στα άτομα που έχουν ενέργεια. Τόση είναι η ινσουλίνη στα άτομα που δεν έχουν κατακράτηση. Αν θέλετε να ανήκετε σε αυτή την ομάδα, πρέπει να κάνετε αλλαγές στον τρόπο ζωής σας, ώστε η ινσουλίνη να πέσει κάτω από το 6. Τι προτείνω να κάνετε λοιπόν? Την επόμενη φορά που θα κάνετε εξετάσεις αίματος, ζητήστε από τον γιατρό σας να σας γράψει την εξέταση ινσουλίνης. Επίσημα ονομάζεται ινσουλίνη νηστείας. Μην περιμένετε από τον γιατρό σας να σας πει αν είναι φυσιολογική. Αν δείτε ότι είναι πάνω από 6, δεν είναι φυσιολογική. Αν είναι πάνω από 6, τότε πρέπει να κάνετε αλλαγές στον τρόπο ζωής σας για να μειωθεί. Αν οι αλλαγές που κάνετε είναι σωστές, τότε σύντομα η ινσουλίνη θα πέσει κάτω από το 6. Αυτή η εξέταση μπορεί να σας δείξει αν κάνετε τις σωστές επιλογές. Αν θέλετε βοήθεια στο να επιλέξετε τις κατάλληλες αλλαγές που πρέπει να κάνετε και θέλετε κάποιον έμπειρο γιατρό στη μεταβολική υγεία για να συνεργαστείτε, τότε με χαρά μπορώ να σας βοηθήσω. Καλέστε στο 210 26 28 639 για να σχεδιάσουμε μαζί ένα εξατομικευμένο πρόγραμμα αλλαγής τρόπου ζωής που θα βελτιώσει σημαντικά τη μεταβολική σας υγεία. Στο εργαστήριο μεταβολισμού που έχω στο ιατρείο μου θα κάνουμε περαιτέρω εξετάσεις για το μεταβολισμό που θα μας βοηθήσουν ακόμα περισσότερο. Αν το βίντεο σας φάνηκε ενδιαφέρον, πιστεύω ότι αξίζει να δείτε και το βίντεο που εμφανίζεται αυτή τη στιγμή στα δεξιά μου, που εξηγώ συγκεκριμένα ποιες τροφές μειώνουν την πιθανότητα να πάθετε διαβήτη. Είναι ένα βίντεο που παρά τη μεγάλη του διάρκεια είναι θησαυρός για να καθοδηγήσει τις σωστές επιλογές διατροφής για έναν άνθρωπο που έχει ινσουλίνη νηστείας πάνω από 6. Αν το βίντεο σας φάνηκε χρήσιμο και ενδιαφέρον, σας παρακαλώ πολύ να πατήσετε το κουμπί μου αρέσει και να το κοινοποιήσετε. Με αυτόν τον τρόπο με βοηθάτε πολύ και με ενθαρρύνετε να συνεχίσω να παράγω ποιοτικά βίντεο στα ελληνικά. Σας ευχαριστώ πολύ.